βασιλική οικογένεια, μετά τη δοξολογία στη Μητρόπολη, ανηφορίζει την Ερμού και κατευθύνεται στον άγνωστο στρατιώτη, από όπου θα παρακολουθήσει την παρέλαση. «25η Μαρτίου 1941. Μια ηλιόλουστη μέρα. Οι στρατιώτες λείπουν στο μέτωπο και παρελάβουν μόνο η νεολαία της ΕΟΝ και οι μαθητές. Ο τελευταίος εορτασμός πριν τη γερμανική κατοχή. Τις εικόνες τράβηξε η πριγκίπισσα Μαρία Βοναπάρτη, σύζυγος του πρίγκιπος Γεωργίου, που τον βλέπουμε δίπλα στον ανιψιό του, βασιλιά Γεώργιο. Ο Μεταξάς έχει πεθάνει. Πρωθυπουργός είναι τώρα ο Αλέξανδρος Κοριζής, που σε λιγότερο από ένα μήνα θα αυτοκτονήσει. Η λαμπρότητα της τελετής δεν μπορεί να διώξει την ανησυχία των Αθηναίων για την εξέλιξη των πολεμικών επιχειρήσεων, αλλά και για τα παιδιά τους που μάχονται στο μέτωπο.